Σήμερα πώς μπορούμε να το πούμε αυτό? Αγαπητοί μου, προσέξτε. Σήμερα θα το λέγαμε στην εκκλησία. Θα το καταγγείλουμε στην εκκλησία. Δηλαδή πώς? Όταν αντιληφθούμε ότι υπάρχει κάποιος που δρά γύρω μας και παγιδεύει τις ψυχές των πιστών του λαού, θα πάμε να το πούμε εις τον οικείον επίσκοπον ή εις τον πρεσβύτερον της ενορίας μας. Θα πάμε να πούμε: «Πάτερ, ξέρεις τι γίνεται εδώ, σε εκείνο το σπίτι ή εκεί». Θα το καταγγείλουμε αμέσως. Βεβαίως σήμερα στην Καινή Διαθήκη δεν υπάρχει ο λιθοβολισμός. Αναμφισβητήτως δεν υπάρχει. Στον Παλαιό Νόμο υπήρχε ο λιθοβολισμός. Αλλά δεν θα διστάσουμε να το καταγγείλουμε, έστω και αν είναι η μάνα μας και ο πατέρας μας και το παιδί μας και η γυναίκα μας ή ο άνδρας μας. Να το ξέρετε αυτό το πράγμα. Θα το καταγγείλουμε. Θα μου πείτε, να το καταγγείλουμε σε ποιον είμαστε? Στον εφημεριό μας και τα λοιπά. Μάλιστα. Δυστυχώς δεν είναι σήμερα εκείνοι που η ταγή της εκκλησίας μας σε θέση να βοηθήσουν το ποίμνιο και το αφήνουν να κατασπαράζεται. Αυτό είναι το θλιβερό. Τι να σας πω άλλο? Τι να σας πω άλλο? Πολλές φορές βλέπουμε να δρούν οι εχθροί της πίστεως, οι εχθροί της εκκλησίας, και να εισαγάγουν νέες θεότητες και λατρείες και να μην μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Σε ποιον να πας να το πεις? Σε ποιον να πας να το καταγγείλεις? Ποιος θα σε ακούσει? Αυτό είναι το δυστύχημα. Το λέγω άλλη μια φορά, αγαπητοί μου. Πονάει η ψυχή μου που σας το λέω αυτό το πράγμα. Πονάει η ψυχή μου. Έρχονται άνθρωποι και μου λένε: «Πάτερ αυτό, πάτερ εκείνο, τι να κάνουμε?» Και δεν έχω τον τρόπο να τους βοηθήσω, να τους πω: «Πηγαίνετε, πού να πάτε, σε ποιον, πού?» Δυστυχώς δεν είναι σε θέση η εφημερία μας και εκείνοι οι οποίοι είναι από τον Χριστόν τεταγμένοι να βοηθήσουν το ποίμνιον. Δεν είναι η θέση να βοηθήσουν. Πείτε από άγνοια, πείτε από αδιαφορία, πείτε διότι και αυτοί παρασύρονται κάποτε. Ακούει κανείς γνώμες γύρω από τέτοια θέματα που να τραβάει τα μαλλιά του? Θα πω κάτι που σας το έχω πει και πέρσι. Αγαπητό ποίμνιον, βοηθήστε εσείς τον εαυτό σας. Μελετάτε τον Λόγο του Θεού και βοηθήσατε εσείς τον εαυτό σας. Εμείς δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Και όχι μόνον αυτό, αλλά κάποτε σας ρίπτουμε και εμείς. Είτε το καταλαβαίνουμε είτε δεν το καταλαβαίνουμε, σας ρίπτουμε και εμείς εις τα χέρια των εχθρών. Ναι, γιατί και εμείς ως ταγή, ως κληρικοί, έχουμε γίνει θύματα αυτών των καταστάσεων. Ναι, μη σας κάνει εντύπωση. Δεν θα ήθελα να σας βάλω την υποψία για εκείνους που σας ποιμένουν, αλλά δεν θα ήθελα όμως να σας αφήσω και ξένιαστούς και να πείτε: έχουν τον λόγον άλλοι, αυτό που θα μας πούν αυτό θα κάνουμε». Όχι, να είμαστε ξυπνητοί άνθρωποι, να μελετούμε τον Λόγο του Θεού για να μπορούμε να προστατεύσουμε τον εαυτό μας, διότι σήμερα δεν σας προστατεύουν εκείνοι που είναι τεταγμένοι για να σας προστατεύσουν. Κατά τα άλλα δεν ξέρω. Πολλά λέγονται και ακούγονται. Η εποχή μας έχει χαλάσει τους ανθρώπους. Είμαστε χαλασμένοι πλέον άνθρωποι. Άμα λοιπόν δεν ξέρεις μερικά πράγματα, πώς θα προστατεύσεις, αδελφέ μου, την υγεία σου και τη ζωή σου? Έτσι και εδώ, αγαπητοί μου, μελετάτε το Λόγο του Θεού
Και άμα συναντήσετε την αδιαφορία εκ μέρους ημών, τότε να πείτε όχι Πάτερ, δεν είναι τα πράγματα έτσι, είναι αλλιώτικα. Και αν εσύ τα λες έτσι, εγώ τουλάχιστον θα προστατεύσω τον εαυτό μου. Και όχι μόνο τον εαυτό σας, αλλά να προστατεύσετε και τους παραπέρα, τους πλαϊνούς σας, διότι είναι ανάγκη, αγαπητοί μου, έτσι να γίνει.